Χαίρεταμε τους φίλους του Ρωμαρίων.com. Το 2025 το εγκαινιάζουμε το podcast με έναν τεράστιο του αθλητισμού και δεν μιλώ μόνο για τον κυπριακό ποδοσφαιρικό χώρο. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε τον Φίλτατο Τιμούρ και Τσπάγια. Καλό μεσημέρι, Τιμούρ. Καλό μεσημέρι. Να πούμε και καλή χρονιά και ναι, μόλις πέρασε πρωτοχρονιά, καλή χρονιά σε όλους, υγεία, αγάπη και ό,τι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσω μπαινώντας στο τετάρτα με τις τελευταίες εξελίξεις. Γράφτηκε ότι είχες πρόταση, προτάθηκες από άλλους για Σκωτία, ήσουν εξωτερικό. Τι γίνεται στο κεφαλαίο αυτό προπονητικά? Εντάξει, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Δεν είναι... Έχεις προτάσεις? Έχει προτάσεις. Είχα πάει εξωτερικό μόλις προχτές γύρισα. Να δούμε. Περιμένουμε. Μια και ο λόγος για προτάσεις, όταν έφυγες από την Εθνική, είχες και από Κύπρο προτάσεις ή από Ελλάδα? Από Ελλάδα είχαν, αλλά είπα όχι. Είχα πει ότι δεν θα ξαναπήγαινα στην Ελλάδα να δουλέψω μετά όλα αυτά που είχαν γίνει προηγούμενες φορές. Το ίδιο ισχύει και για Κύπρο? Όχι, Κύπρο διαφορετικά τα πράγματα. Δεν έχω πρόβλημα. Περιμένω προτάσεις, να δούμε τι θα γίνει. Πότε θα ξεκαθαρίσει πάνω κάτω για Σκωτία? Εντάξει, αυτές τις μέρες θα ξεκαθαρίσει, μάξιμου σε μία εβδομάδα. Ήσουν και παίκτης στην Νταντή, έτσι? Όχι, Νταντή, δεν ήμουν ο Μάντερμαν. Ναι, στο Νταντή ήμουν. Σαν παίκτης. Τώρα, για πρώτη φορά, και αυτό με τιμά ιδιαίτερος, μιλάς ουσιαστικά μετά τη φυγή σου από την Εθνική Κύπρο. Μάλιστα. Πώς επήγες, γιατί επήγες, τι επερίμενες και τι βρήκες? Εντάξει, είχα φύγει από την ανόρθωση. Τα τελευταία τα γεγονότα που, παρόλο ότι είχαμε ένα χρόνο, αποφάσισε η διοίκηση ότι ήθελε να κάνει το δικό του το μοντέλο, καινούριο κάτι, και στο τέλος είδαμε τι είχαν κάνει. Είχα αμέσως πρόταση από την Εθνική. Εντάξει, είναι μια μεγάλη πρόκριση, τιμή για μένα να είμαι προπονητής εθνικής ομάδας. Σίγουρα περίμενα πολύ καλύτερα τα πράγματα, αλλά όταν είσαι από έξω δεν φαίνεται αυτό το πράγμα τόσο πολύ όσο όταν είσαι από μέσα. Είναι δύσκολο να περιμένεις κάτι από την εθνική ομάδα, διότι βλέπεις ότι στο κυπριακό ποδόσφαιρο δεν παίζουν οι Κυπραίοι ποδοσφαιριστές, αλλά δεν έχουμε και πολλούς παίχτες εξωτερικό που παίζουν σε μεγάλα επίπεδα. 2-3 παίχτες έχει η εθνική ομάδα και με 2-3 παίχτες και δεν μπορείς να περιμένεις και πολλά πράγματα. Περίμενες ότι να βελτιωθεί η εικόνα, περίμενες ότι κάποια στιγμή να αξιοποιηθούν για από άλλους προπονητές οι Κύπροι παίχτες, περιμένεις κάτι να πάνε τα πράγματα καλά. Κάποια παιχνίδια παίξαμε καλά, κάποια παιχνίδια δεν παίξαμε καλά. Αλλά εντάξει, σίγουρα και στο όμιλο που βρεθήκαμε εμείς ήταν πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις κάτι, διότι από το όμιλό μας 3 ομάδες περάσανε στο τελικό στάδιο. Η εθνική ομάδα έχει πρόβλημα. Αυτό τώρα όποιος δεν το καταλαβαίνει αυτό, απλώς χάνει το... Ναι, αλλά εντάξει, ό,τι και να γίνει, πήγα εγώ να προσπαθήσω και εγώ αν μπορώ να αλλάξω κάτι. Αλλά ό,τι και να γίνει, κάποιος δεν πρέπει να είναι προπονητής. Εντάξει, δεν θα είμαι εγώ, θα είναι κάποιος άλλος. Γιατί θα του κάνουμε το ίδιο ερώτηση στον άλλο που πήγε, γιατί πήγες. Γιατί κάποιος δεν πρέπει να πάει, κάποιος δεν πρέπει να δουλέψει. Εγώ προσπάθησα να βελτιώσω κάπως. Αλλά εντάξει, σε 20 παιχνίδια να κερδίσεις 5 παιχνίδια δεν είναι και λίγα πράγματα εθνικής Κύπρος, έτσι όπως είναι η κατάσταση. Ήσουν ευχαριστημένος γενικά? Όχι, δεν είμαι ποτέ ευχαριστημένος. Διότι δεν ήταν μόνο ότι να κερδίζει 1-2 παιχνίδια, ας πούμε, ξέρω εγώ, είναι να πετύχεις κάτι. Και για μένα όταν πήγα εκεί, εγώ είπα ότι εγώ θέλω να προσπαθήσω
σε όμιλο που θα παίζουμε στο Nations League. Ναι. Εκεί που λίγο πολύ οι ομάδες θα είναι κοντά. Δεν θα είναι ισοδύναμες, αλλά κάπου κοντά θα ήμασταν. Και αυτό ακριβώς έγινε. Κερδίσαμε πρώτο παιχνίδι εκτός έδρας, δεύτερο χάσαμε και λέω ότι δεν υπάρχει ούτε σε αυτό το. Στην απόφαση σου, Ναι. Όχι, πήρα τηλέφωνο τον πρόεδρο, του είπα ότι καλύτερα είναι κάποιος άλλος να έρθει στην Εθνική, να προσπαθήσει κάποιος άλλος. Πρώτα δεν είχα και μιλήσει μετά από Εθνική Κύπρου πολλά. Μίλησα νομίζω με 1-2 φορές. Αυτό που θέλω είναι ακόμα μία φορά να τους ευχαριστήσω αυτούς τους ανθρώπους. Εκεί είχαμε άψογη συνεργασία. Μακάρι σε οποιαδήποτε ομάδα να πάω να έχω αυτή την αντιμετώπιση που είχαμε την Εθνική. Όλα τα παιδιά εκεί που δουλεύουν προσπαθούσαν να κάνουμε τα πάντα για να βελτιώσουμε την ομάδα, να πετύχουμε κάτι, αλλά δυστυχώς δεν καταφέραμε. Η μεγαλύτερη απογοήτευση από την παραμονή στην Εθνική σε ποιο σημείο? Μεγαλύτερη απογοήτευση είναι ότι δεν τον πονάμε τόσο πολύ η εθνική ομάδα. Δεν πονάμε. Δηλαδή, ενώ όχι μόνο η ομάδα, οι ποδοσφαιριστές, γενικώς η χώρα δεν αγαπάει την εθνική ομάδα. Και αυτό, ξέρεις, δεν είναι, και εμένα μου αρέσει να μην τον μόνο στα λόγια, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Διότι το αγάπη της εθνικής ομάδας φαίνεται μέσα στο γήπεδο. Όταν βλέπεις ότι έρχεσαι να παίξεις παιχνίδια με την εθνική ομάδα και δεν μπορείς να μαζέψεις 1000 άτομα στο γήπεδο, σημαίνει ότι δεν σε ενδιαφέρει και δεν αγαπάς την εθνική ομάδα. Και αυτό αντιμετώπισα και αυτό ήταν για μένα πιο πολύ μεγαλύτερο απογοήτευση παρά ότι η ομάδα δεν είχε την ανάλογη αυτά που περίμενε ο κόσμος. Και περίμενα ότι την εθνική, περισσότερη την αγάπη στην εθνική, περισσότερη υποστήριξη, αλλά δυστυχώς αυτό δεν είχαμε από τον κόσμο. Και όταν δεν έχεις αυτό το πράγμα, δεν περίμενες και πολλά πράγματα. Να πω την αλήθεια ότι μετά το 2013-2014, επειδή ήρθαν πολλά ανεπιτυχία αποτελέσματα, απογοητεύτηκε ο κόσμος και πιθανόν να μην ήρθαν τόσο πολλά παίχτες ή προπονητές που επεράσαν, παρότι έκαναν τα δικά του λάθη κλπ. Αλλά περισσότερο κάποια αξιωματήχοι που με την πρώτη ευκαιρία βγαίναν και εβάζαν τον πύχη πολύ ψηλά. Προδιαθέταν τον κόσμο ότι ξέρεις, σήμερα πάμε για την υπέρβαση, να πάμε για την τρίτη θέση, για τη δεύτερη, τον άλλο. Ερχόντουσαν ήρθες συνέχεια και απογοητεύτηκε ο κόσμος. Περισσότερο από την εικόνα της ομάδας. Αυτό δεν είναι δικαιολογία, ξέρεις, απογοήτευεται ο κόσμος. Και στη Γεωργία δεν έχουμε στο πρωτάθλημα, δεν πηγαίνει 1000 άτομα στο κήπεδο, αλλά παίζει η εθνική ομάδα και είναι 50-60 χιλιάδες. Και δεν λέω για τώρα, και εδώ και χρόνια. Πάντα όταν έπαιζε η εθνική ομάδα, εμείς ποτέ δεν είχαμε το πρόβλημα να μαζέψουμε τον κόσμο. Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Αυτό είναι απλώς καθένας να δικαιολογεί αυτά αντικαιολόγητα. Παίζει η εθνική ομάδα, πάει εκεί να υποστηρίζει την ομάδα. Και τι περιμένει, δηλαδή, τι περιμένεις εσύ που είσαι δημοσιογράφος, αλλά τι περιμένει και ο κόσμος, ας πούμε, με αυτή την κατάσταση όπως είναι. Την προσπάθεια, πολλές φορές η αλήθεια λέγεται, φανήκαν όχι επειδή η δική σου παρουσίαση εννοείται μόνο. Εντάξει, και δική μου απόφαση. Ότι υπήρχε μια διαφορία, υπήρχε μια. Κάποιοι έρχονταν να παίξουν και θεώραν ο κόσμος ότι έρχονται απλά να παίξουν για να παίξουν. Γιατί να μην δώσουν τη φανέλα, θέλαν να δώσουν τη φανέλα. Τώρα σπαν ένα μεγάλο κεφάλαιο του Εθνική την τελευταία δεκαετία, το δεκαετία. Το παιδιά, να σου πω την αλήθεια, δεν το θεωρούσα ότι υπήρχε πρόβλημα όταν καλούσαμε παίχτες, ας πούμε, αποφύγανε να έρθουν στην εθνική ομάδα, διότι είχαν πιέσει και από τις ομάδες που παίζουν, ας πούμε. Σου έτυχε αυτό? Υπήρχε περίπτωση, ας πούμε, ειδικά σε περίοδο όταν Ιούνιο είχαμε παιχνίδια. Αποφεύγαν οι παίχτες να έρθουν στην εθνική ομάδα λόγω. Εντάξει, δεν είναι ότι να πεις, ας πούμε, κόσμος, δηλαδή ένας που νιώθει λίγο κουρασμένος, νιώθει λίγο χτυπημένος, ας πούμε, προσπαθεί, ας πούμε, σε αυτό το περίοδο να προφυλακτεί για να ετοιμάσει τον εαυτό του στην επόμενο σεζόν. Υπήρχαν αυτές τις περιπτώσεις, ας πούμε. Αλλά εντάξει. Δεν είναι μόνο στην Κύπρο που γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά είναι αυτά που είπα. Πρέπει η εθνική ομάδα
πρέπει πρώτα να καταφέρουμε ότι να έρχεσαι εθνική ομάδα, να χαίρεσαι να έρχεσαι. Δηλαδή, όχι να σε παρακαλεί να έρθεις σε εθνική ομάδα, αλλά όταν σε καλούν εθνική ομάδα, να έρχεσαι με χίλια, όπως τα λένε. Έχει παρόν και μέλλον εθνική, νομίζεις ή όχι? Έτσι όπως το βλέπω, η κατάσταση δεν θα αλλάξει και πολλά. Δεν είναι ότι φταίει ο προπονητής που ήρθε τώρα ή φταίει ο προηγούμενος. Εντάξει, το προηγούμενο, αυτό το παράμυθι το κυπριακό, ας πούμε, αγαπάμε την εθνική, αλλά μπαμ σε 3 παιχνίδια και έφυγε, ας πούμε. Αλλά εσείς οι Κυπραίοι, ας πούμε, δημοσιογράφοι, και σπάει το βρίζετε, αλλά πόσο να το... Αλλά αυτό είναι. Γι' αυτό λέω ότι η Κύπρος δεν αξίζει, ας πούμε. Αξίζει εκεί που είναι. Εκεί σε αυτή την κατάσταση που είναι, εκεί αυτό αξίζει. Εννοείς ότι δεν ασχολείται κανένα σοβαρά με την εθνική ομάδα. Ακριβώς. Κύπροι, εσύ δεν ασχολείσαι σοβαρά. Να ασχοληθούν οι άλλοι. Μετανιώσεις πριν τελικά στην εθνική? Όχι, καθόλου. Δούλεψα, προσπαθήσαμε, κάναμε κάποια πράγματα. Αυτά που περίμενε ο κόσμος ήταν αδύνατο να τον κάνουμε εμείς. Προχωράμε. Νιώθεις ότι αδικήσες κάποιους παίχτες όχι, ή νιώθεις ότι όθησες κάποιους παίχτες? Πόσα, 45 παίχτες έδωσα σε 2 χρόνια την ευκαιρία. Δεν πιστεύω ότι αδίκησα με κάποιον, ας πούμε. Δεν πιστεύω. Όποιοι παίξανε, νομίζω ότι σχεδόν όλους τους καλέσαμε την εθνική ομάδα. Εντάξει, τώρα έχει κάποιους παίχτες σε κάποιες ομάδες, παίζουν Κυπραίοι παίχτες, διότι για να μην πληρώσουν το πρόστιμο. Εδώ που τα λέμε. Εντάξει, ξεκινούν στο 10 λεπτό και γίνονται και άλλα. Ναι, αλλά αυτό λέω. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή παίζει σε αυτές τις ομάδες, επειδή παίζουν, ας πούμε, αξίζουν να παίζουν στην εθνική ομάδα. Έχει 30 χρόνια σε κάτω, 35 χρόνια. Ναι. Έχουμε φουρνιά καλή ή έχουμε θέμα και ποιότητας? Γιατί είναι ένα παραμύθι το οποίο κυκλοφορεί εδώ και αρκετό χρόνο ότι ανά πάσα στιγμή λέμε έχουμε την καλύτερη φουρνιά. Πώς έχουμε την καλύτερη φουρνιά? Πού έχουμε? Πριν χρόνια, ας πούμε, ήταν διαφορετικά, διότι πριν οι Κυπραίοι ποδοσφαιριστές παίζανε. Δηλαδή υπήρχε περίοδο που παίζανε, ήταν μόνο 5 ξένοι. Κάνανε και διαφορά οι Κυπραίοι παίχτες. Τώρα δεν βλέπεις κανέναν Κυπραίο παίχτη να κάνει διαφορά. Δεν είναι μόνο, δυστυχώς δεν είναι μόνο ότι οι Κυπραίοι δεν κάνουν τη διαφορά. Βλέπω το Κυπριακό πρωτάθλημα γεμάτο μέτρεων ποδοσφαιριστών των ξένων, ας πούμε, που δεν κάνουν τη διαφορά. Και αυτό που μιλήσαμε πριν λίγο. Αν θα μου πεις τώρα εμένα, ποιος παίχτης ξεχωρίζει, ας πούμε, από το πρωτάθλημα, δεν μπορώ να σου πω, ας πούμε. Γιατί ξεχωρίζει να ξεχωρίζει. Ναι, αλλά και τα budget ξεχωρίζουν. Ναι. Βέβαια, τα budget έχει ομάδες που έχουν μπορεί και 15 εκατομμύρια προπολογισμό και βλέπεις ότι δεν ξεχωρίζεις από την ομάδα που κάνει 5 εκατομμύρια ή 3 ή 4 εκατομμύρια. Λέμε φυσικά ότι υπάρχει ανταγωνισμός, αλλά εν τούτο που λέει ότι ποιότητα ουσιαστικά συγκρινόμενη προηγούμενη άλλα χρόνια υπάρχει. Ανταγωνισμός υπάρχει διότι οι ομάδες δεν είναι τόσο καλοί αυτοί οι πρώτης εξάδας οι ομάδες, ότι πριν, σε περίπτωση, ας πούμε, πριν χρόνια, είχαμε ομάδες, είχαμε παίχτες, ας πούμε, σε κάθε ομάδα, 3-4 παίχτες και ξένοι, αλλά και οι Κυπραίοι, ας πούμε, που ξεχωρίζανε και κάνανε την διαφορά. Τώρα δεν βλέπουμε, δυστυχώς δεν βλέπουμε αυτή τη διαφορά. Πώς τα βλέπει να εξελίσσουν τα πράγματα? Με βάση έχουμε 21 αγωνιστική τώρα, 5 πριν το τέλος της κανονικής περίοδου και έρχονται τα μπαράζ. Εντάξει, πιστεύω ότι η Πάφος και Άρης θα είναι οι δύο ομάδες που θα διεκδικήσουν την πρωτιά. Μετά έρχονται η ΑΕΚ και Ομόνοια και μετά οι άλλοι, ας πούμε, που σημαίνει ότι οι άλλοι είναι εκτός Ευρώπης. Βλέπεις την τετράδα να παραμένει πάνω όπως είναι τώρα? Έτσι, όπως είναι, έτσι θα παραμένει η τετράδα. Εντάξει, έχει ενδιαφέρον στο κύπελλο που κάποιες ομάδες που δεν κάνουν καλό πρωτάθλημα μπορούν να διεκδικήσουν την έξοδο στην Ευρώπη. Μιλάς βασικά για τον Απόλλωνα. Ναι, Απόλλωνα. Μάλιστα. Είπες προηγουμένως κάτι που αφορά την εθνική και την αγάπη, επιστρέφω και πάλι πίσω. Εξέφρασες κατά καιρούς παράπονα για τον κόσμο, το είπες προηγουμένως και εξήγησες τι εννοούσες. Παρότι ο κόσμος είχε τη δική του την άποψη, όπως σου την μετέφερα την προσπάθεια τα τελευταία τόσα χρόνια. Ένιωσες ότι
δεν αντιμετωπίστηκε σαν Κύπριος, γιατί έκαμε και προηγουμένως αναφορά αν ήταν ο Τιμούρ για παράδειγμα στη θέση του Σοφρότη, θα με τρώγατε κριτική το έναν το άλλον, γιατί έρχομαι, φεύγω κλπ. Όχι, είναι απλώς σας είπα ότι πώς αντιμετωπίζει Κυπρέος στην εθνική ομάδα. Δεν είναι μόνο του κόσμου, αλλά και τον προπονητή που ήταν. Αυτό λέω. Οι Κύπροι αυτή είναι η αντιμετώπιση. Είχα πρόταση διπλάσια λεφτά να πάρω από την Πάφο. Είχα πρόταση από την Πάφο, ναι. Διπλάσια. Όταν ήμουν εθνική ομάδα, ναι. Πρέπει να το ρίξω. Πώς, αφού είχα πει, αφού βγήκε και πώς το είπε και ο πρόεδρος. Είχα πρόταση να πάρω διπλάσια λεφτά από την Πάφο. Αλλά επειδή είχα δώσει τον λόγο μου, διότι μιλήσαμε ότι οποιαδήποτε στιγμή να έρθει κάποια ομάδα να μην τον αυτό, το είπα ότι όχι, έχω 3 χρόνια συμβόλαιο, εγώ θα προσπαθήσω να τον τηρήσω. Αν πάμε καλά, αν δεν πάμε καλά, δεν πήγαμε καλά. Δύο χρόνια. Ναι. Είχα ακόμα μέχρι το Νοέμβρη, αλλά λέω ότι φτάνει, δεν μπορεί να... Δεν είναι μετανιώσει για να αποφασίσω. Όχι, καθόλου. Ούτε απόφαση που πήγα εκεί και ούτε απόφαση που το σταμάτησα. Εντάξει. Γενικά έτσι στην προπονητική σου παρουσία, ας σε ρωτούσα από 1-2 άτομα που είσαι ευχαριστημένος σε ό,τι αφορά στα της συνεργασίας, αλλά και 1-2 άτομα τα οποία σε πικράναν πολύ περισσότερο από ό,τι περίμενες ίσως, ποιοι θα έρχονται στο μυαλό σου? Πού? Παράγοντες, σε επίπεδο παραγόντων ή συνεργατών κλπ. Θετικά και αρνητικά. Σίγουρα ότι το παράπονο είναι περίπτωση της ανόρθωσης που κερδίσαμε στην ομάδα, πήραμε τίτλους, ας πούμε, διεκδικούσαμε τίτλους, πήγαμε στην Ευρώπη, φέραμε λεφτά στην ομάδα και στο τέλος αποφασίσανε ότι να κάνουν το καινούριο μοντέλο. Και τι μοντέλο κάνανε τον είδαμε, το διαλύσανε, ας πούμε. Εμείς παρακαλούσαμε με 3 εκατομμύρια να κάνουμε το budget και φύγαμε εμείς και κάνανε 6. Και κάνανε 6 και βλέπετε τι κατάσταση είναι. Και ένας και ο προηγούμενος που ήρθε ο άλλος, ο Playboy, ο Σάντις, την έκανε ομάδα να περνάει όλη αυτή τη κατάσταση που περνάει. Ας σου ξαναφωνάζει κάποια στιγμή να ορθώσεις. Τώρα να πάει τι να κάνεις. Όχι τώρα, ενώ στο άμεσο. Σε καλή κατάσταση αν θα είναι η ομάδα που, ξέρεις, για μένα πάντα ήταν στην ομάδα να έχει η οικονομική κατάσταση να είναι σε καλά επίπεδα. Δεν με ενδιαφέρει τώρα η ομάδα να μου δώσει 5 εκατομμύρια ή να μου δώσει 15 εκατομμύρια. Δεν είναι θέμα σε αυτό. Αλλά σε αυτό που να πει ότι να το κάνει κάθε μήνα, να πληρώνονται κάθε παίχτες. Διότι αν δεν είναι οι παίχτες ευχαριστημένοι, ας πούμε, στην ομάδα, δεν μπορείς να περιμένεις τίποτα. Και αυτό είναι. Πήγαμε εκεί. 2008-2009 που ήμασταν, είχαμε 3 εκατομμύρια και γυρίσαμε πάλι στην 19. Πάλι 3 εκατομμύρια και πηγαίναμε για το πρωτάθλημα το κύπελο. Είμαστε στους 4, πηγαίναμε για πρωτάθλημα την Ομόνια που διακόψαν το πρωτάθλημα και τώρα που βγαίνουν οι άνθρωποι και λένε ότι τι μεγάλο λάθος κάνανε, ας πούμε, ξέρεις, είναι τα συνήθεις, ας πούμε, περνάνε, για να καταλάβουν πρέπει να περάσουν 10 χρόνια ότι κάνανε λάθος. Πήραμε κύπελο, περάσαμε στην Ευρώπη. Και δεν είναι μόνο αυτό, αλλά φέραμε και οικονομική κέρδος στην ομάδα. Σε 3 χρόνια ξοδέψαμε 11 και φέραμε 16 εκατομμύρια. Και δυστυχώς δεν ήταν αρκετό αυτό το πράγμα. Ήθελαν και άνθρωποι να αλλάξουν το μοντέλο και τι μοντέλο το κάνανε το είδαμε μετά. Που έχει φτάσει η ομάδα που δεν μπορεί να κάνει μεταγραφή. Είναι μεγαλύτερη σου πικρά. Είναι μεγαλύτερη σου πικρά. Η απογοήτευση, να το πω, ο θυμός. Όχι, αχαριστία. Αχαριστία. Οι άνθρωποι δεν εκτιμούν, δεν σέβονται τίποτα. Ήδη δεν μπορούν και δεν θα αφήνουν και τους άλλους. Αυτή η αχαριστία, αυτή την κακία που έχουν οι άνθρωποι μέσα τους. Και στο τέλος βλέπουμε, ας πούμε, σε τι κατάσταση είναι η ομάδα. Πρώτη φορά η ομάδα που δεν μπορούσε να κάνει μεταγραφές το Ιανουάριο. Ναι, σωστό. Έχει το δεν μπορούσε να κάνει μεταγραφές, εμπάργκο, ας πούμε, ξέρεις. Αλλά και εκεί η κατάσταση, τι να σου πω τώρα.
έχει παρόν και μέλλον ο Κυπριακός χώρος, το βλέπεις τώρα. Δηλαδή με την νέα τάξη πραγμάτων. Κυπριακό ποδόσφαιρο τι είναι. Ενώ ό,τι αφορά στην διάκριση στην Ευρώπη και αυτά τα πράγματα όπως τα ζεις εσύ. Κυπριακό ποδόσφαιρο εδώ και πολλά χρόνια ας πούμε, σε πολύ καλό επίπεδο, ειδικά στην Ευρώπη. 3 ομάδες έχουμε στην Ευρώπη που περάσαν και στο δεύτερο στάδιο. Μια σίγουρα περνάει και πιθανό δύο. Άλλη δεν περνάει, αλλά είναι και αυτό. Στο play-off έχουμε 3 ομάδες και αυτό είναι μεγάλο. Αλλά τώρα να μου πεις ότι ο Κυπριακός ποδοσφαιριστής έχει μέλλον, δεν το βλέπω το μέλλον, ας πούμε. Διότι... Για σένα, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα των Κυπραίων ποδοσφαιριστών? Είναι οι ακαδημίες, είναι η υποδομή, είναι το ταλέντο, είναι ο ίδιος? Είναι από την αρχή. Είναι από την αρχή, ξέρεις. Δυστυχώς, πολλοί είναι αυτοί που σκέφτονται και παίρνουν τα παιδιά στο ποδόσφαιρο, διότι βλέπουν ότι στο ποδόσφαιρο έχει πολλά λεφτά. Αλλά τα λεφτά δεν είναι. Το παιδί πρέπει να αγαπάει το ποδόσφαιρο, πρέπει να νοιάζεσαι, πρέπει να σε πονάει, πρέπει να προσπαθείς, ας πούμε, ξέρω, αυτά που πέρασα εγώ, αυτή τη δουλειά που έκανα εγώ για να πετύχω αυτά που έχω πετύχει, τώρα δεν βλέπεις εδώ. Αφού και εγώ που δούλευα τις ομάδες, σφυράς τέλος της προπόνησης και εξαφανίστηκαν όλοι. Εμείς μείναμε 1 ώρα ας πούμε, μετά την προπόνηση για να βελτιώσουμε τα σουτ, τα τεχνική, τα σταμάτημα και διάφορα πράγματα για να βελτιωθούμε, να γίνουμε καλύτεροι παίκτες. Τώρα αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Γι' αυτό είναι μεγάλο το πρόβλημα. Είπες, επιστρέφω πάλι στο διευθύνοντο χώρο, γιατί εντάξει, δεν μιλώ ποδοσφαιρικά γνωστή η μεγάλη σου καριέρα και Αγγλία και Ελλάδα και οτιδήποτε, αλλά προπονητικά. Πάει σε εθνική Γεωργίας, τώρα με Σκωτία. Είσαι σε μια ηλικία που ακόμη οραματίζεσαι να πετύχεις εκεί που θα πάεις εκτός Κύπρου, Ελλάδα, το ξεκαθάρισες, δεν πάεις. Το ξεκαθάρισες ότι έχεις τους στόχους, είχα πρόταση από τη Γεωργία, είπα όχι, διότι κάτι πράγματα αυτό. Είχα από την Ελλάδα, είπα όχι. Δεν είναι ότι οποιαδήποτε πρόταση έρχεσαι να συμφωνείς, ας πούμε, ξέρω εγώ. Δεν είναι, πρέπει να είναι πρόταση, πρέπει να είναι να πάει να δουλέψει σε μια ομάδα που έχει κάποιο στόχο, ας πούμε. Δεν θέλω να πάω να δουλέψω σε μια ομάδα που δεν έχει το στόχο. Γι' αυτό για μένα είναι σημαντικό. Εντάξει, σίγουρα ακόμα δεν έχω σκέψεις ότι να σταματάω την προπονητική μου την καριέρα. Όχι, περιμένω την ευκαιρία. Ενώ μετά από όλα όσα πέτυχες ενώ ποδοσφαιρικά, σαν ποδοσφαιριστής, σαν προπονητής κλπ. Πρέπει να ανοίξει ένας νέος ορίζοντας, μια νέα πρόκληση με την καλύτερη έννοια. Αυτό που λες, στόχος. Μπορώ να πω ότι, ξέρεις, δεν μου δόθηκε την ευκαιρία, ας πούμε, ξέρω εγώ, μια ευκαιρία που πιστεύω ότι άξιζα λόγω της επιτυχίας που είχα στο Κυπριακό ποδόσφαιρο, αλλά και στην Ελλάδα. Δυστυχώς μπορεί εκεί δεν με αφήσανε να δουλέψω μέχρι το τέλος, αλλά και εκεί κάποιες επιτυχίες που είχα, πέρασα μια ομάδα Champions League και ξέρεις ότι αναγκάστηκα να φύγω. Στην Κύπρο έχω κερδίσει 3 πρωταθλήματα, 2 κύπελα, Super Cup, Champions League. Αλλά γιατί αυτό? Τι να σου πω, δηλαδή δεν πιστεύω ότι υπάρχει στο Κυπριακό ποδόσφαιρο κάποιος που 3 φορές έχει γυρίσει στο Κυπριακό πρωτάθλημα και 3 φορές έχει πάρει τίτλους. Διότι 3 φορές έχω γυρίσει και στο Ανόρθωση, από ΕΛ και πάλι στην Ανόρθωση έχω πάρει τίτλους. Αλλά εντάξει, μπορεί δεν το δίνουν τόσο πολύ σημασία στο Κυπριακό πρωτάθλημα, γι' αυτό μπορεί να είναι. Και ήδη εδώ μέσα ένας όχι εδώ, λέω και γενικός εξωτερικό. Ναι, αλλά τούτο που είπες προηγουμένως ότι 3 φορές με την Ανόρθωση, με τον Ολυμπιακό Πυραιός Ομίλους κλπ. Και στο τέλος έρχεται η... Εντάξει, ξέρεις τι είναι, εδώ που τα λέμε είναι πολύ μεγάλη σημασία, έχει τι διαβατήριο έχεις, ας πούμε. Άλλο είναι ισπανικό, πορτογαλέζικο. Παίζει γι' αυτό παρόλο. Βέβαια, όλα παίζουν τον ρόλο. Αν ήσουν, ας πούμε, Ισπανός. Ο Ισπανός τώρα μπορεί να ήμουν σε πολύ μεγάλη ομάδα. Μπορεί. Στην Ευρώπη γενικώς. Αν είναι και αυτό ένα. Αυτό είναι, ναι, και αυτό είναι. Πέραν από το 8. Ναι, αλλά ξέρεις τι είναι εδώ. Ναι.
Ξέρεις, κάποιοι νομίζουν ότι επειδή είναι χαμηλό το επίπεδο. Χαμηλό επίπεδο είναι και το λεφτά δεν έχουμε τόσο πολύ, αλλά όταν έχεις πετύχει τόσα πράγματα, όχι μόνο στο Κυπριακό πρωτάθλημα, αλλά κάναμε και δουλειά και στην Ευρώπη. Περάσαμε το Champions League πρώτη φορά, θα είχαμε περάσει το UEFA, αν ήταν προηγούμενη φορά που παίζαμε με Τραμπζονσπορ και που τους κερδίσαμε, πήγαμε στα play-off. Σημαίνει ότι μπορούσαμε αν ήταν όπως είναι τώρα, θα έπαιζαμε από τότε. Ναι, αλλάξαν τα... Περάσαμε τώρα που γυρίσαμε πάλι στην ανόρθωση, περάσαμε στους ομίλους του Conference League. Δεν είναι μόνο ότι κάναμε δουλειά στο Κυπριακό πρωτάθλημα, κάναμε δουλειά και στην Ευρώπη. Ναι, εντάξει, η αλήθεια να λέγεται ότι τα προηγούμενα χρόνια όταν ξεκινούσε εσύ ήταν και πάρα πολύ πιο δύσκολη αντιπάλη να το πούμε αυτό το πράγμα. Για να περάσεις, όχι μόνο για την ανορθωσία, τότε να περάσεις στους ομίλους όταν περάσαμε εμείς δεν μπορούσε να φανταστεί κανείς, αλλά μία φορά με είχαν ρωτήσει κάποιοι δημοσιογράφοι μετά το Τραμπζονσπορ που αποκλείσαμε, λέει, θα δούμε, λέει, ποτέ μια κυπριακή ομάδα στο Champions League και αυτό πότε θα μπορεί να γίνει αυτό. Τους είπα ότι αν θα βρεθούμε με καμία ελληνική ομάδα, τότε έχουμε chance. Και ακριβώς επόμενη χρονιά αποκλείσαμε τον Ολυμπιακό και περάσαμε στο Champions League. Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, όλα αυτά τα χρόνια, αν σε ρωτήσω, πού θεωρείς ότι ήταν προπονητικά η μεγαλύτερη αποτυχία και πού θεωρείς ότι ήταν η μεγαλύτερη σου επιτυχία ανεξάρτητα από το 8 εννοείς το 8. Πού θεωρείς ότι επιτύχες περισσότερο και πού θεωρείς ότι απέτυχες και ίσως πήρες κάποια απόφαση που μετανιώνεις εκ των υστέρων? Δεν το μετανιώνω, εντάξει. Το μεγαλύτερο, αν δεν μπορούσαμε να κάνουμε αυτά που θέλαμε, είναι η εθνική ομάδα. Παντού, αλλού, όπου πήγαμε, παντού κάναμε τη δουλειά. Δεν έχουμε περίμενες κάτι παραπάνω στην εθνική? Ναι, δεν περίμενα ότι να πετάμε στα σύννεφα, αλλά σου λέω ότι κάτι να κάνουμε, κάτι καλύτερα το Nations League. Εκεί μπορεί να κάνει η εθνική ομάδα. Και εντάξει, τώρα το όμιλο που βρέθηκε σίγουρα εξασφαλισμένο είναι οι 2 νίκες. Θα κάνει σίγουρα η εθνική ομάδα με την Αγίος Μαρίνος είναι. Σαν Μαρίνο. Ναι. Εντάξει, ένα Μαρίνο Παντετέ τον κερδίζαμε μέσα έξω. Αυτό λέω. Το θέμα είναι ότι κάποιες άλλες ομάδες που κερδίζαν παλαιότερα δεν τα καταφέρνουμε τώρα, δηλαδή, ας πούμε, μην το συγκρίνεις το προηγούμενα χρόνια. Εδώ και 10 χρόνια δεν είδα εγώ την εθνική ομάδα να παίξει κάτι άλλο. Πριν 10 χρόνια, ξέρεις, έπαιξαν πολύ περισσότεροι οι Κυπραίοι παίκτες. Είχαν παίκτες που παίζαν εξωτερικό και διακρινόταν οι Κυπραίοι παίκτες. Τώρα δυστυχώς δεν έχουμε αυτό. Τώρα στο Κυπριακό πρωτάθλημα είναι αυτά που σου είπα. Παίζουν Κυπραίοι παίκτες λόγω ότι να μην πληρώσουν το πρόστιμο και 1-2 παίζουν πρώτης εξάδας. Τώρα μια κουβέντα φαίνεται την άλλη. Πες ότι πήγα στη Σκωτία, σε μια ομάδα πρώτης κατηγορίας κλπ. Εντάξει, από τις 8 που υπάρχουν, που δεν είναι ούτε Rangers ούτε Celtic, είναι μια καλή ομάδα, συγκεκριμένη ομάδα, πάση περιπτώσει. Και αν σου έλεγαν, κύριε Τιμούρ και της Πάγια, να μας φέρεις 1-2 Κύπριους παίκτες, θα επέλεγες ένα και να πάρεις μαζί σου? Εντάξει, έναν-δύο. Δεν λέω ότι τόσο καταστροφικά είναι, ας πούμε. Όχι, λέω, ποιους θα επέλεγες? Θα πήγαινα μαζί μου το Κάστανο, το Πίτσα. Αυτούς τους δύο? Αυτούς τους δύο, ναι. Αυτοί οι δύο που... Εντάξει, Κάστανος εδώ και χρόνια είναι εκεί στην Ιταλία. Εντάξει, παίζει, δεν παίζει αυτό, αλλά είναι παίχτης που... Μπορεί να σταθούν και να σταθούν τι, παίζει στο Serie A, δεν είναι Serie A. Όχι, λέω να σταθούν με αξιοπρέπεια και να βγάλουν ένα πρόσωπο του προπονητή. Έχει δείξει και στην ομάδα που παίζει εκεί και στον Απόλλωνα που ήταν, αλλά και στην εθνική ομάδα. Πιστεύω ότι η εθνική ομάδα ήταν, αυτοί οι δύο ήταν οι καλύτεροι παίχτες. Μάλιστα. Και βέβαια το παίχτες της Ομόνοιας, ο Λοΐζου, που πιστεύω ότι είχε και αυτός κάποια προβλήματα εκεί, και ο Χαραλάμπος, ας πούμε, που Χάμος εκεί, δυστυχώς δεν έχει πολύ χρόνο συμμετοχής, αλλά η εθνική ομάδα που παίξανε καλά, δεν λέω ότι, ας πούμε. Αλλά ειδικά το Λοΐζο πιστεύω ότι
πρέπει να συνέλθει, πρέπει να παίζει αυτό το ποδόσφαιρο που μπορεί να παίξει και πιστεύω ότι μπορεί να παίξει σε πολύ καλό επίπεδο. Εξαρτάται από τον ίδιο περισσότερο. Εξαρτάται από τον ίδιο. Ναι, σίγουρα ήταν στενοχωρημένος που δεν τον αφήσανε να φύγει εκεί που είχε πρόταση. Μετά έφυγε, ξαναγύρισε. Αλλά εντάξει, 21 χρονών είναι. Ολόκληρη η ποδοσφαιρική καριέρα είναι μπροστά του, ας πούμε, ξέρω εγώ. Να ξεχάσει όλα αυτά που έγινε πριν, να συγκεντρωθεί στο ποδόσφαιρο και πιστεύω ότι πάλι μπορεί να φύγει εξωτερικό, να παίξει στο μεγαλύτερο πρωτάθλημα. Ξαναγυρίζω και κλείνω με το κεφάλαιο, γιατί στο ποδόσφαιρο λέμε, όπως και σε άλλους τομείς της ζωής, ποτέ μην πεις ποτέ. Αν στο μέλλον, δεν λέω τώρα ή οτιδήποτε άλλο, πας με το καλό προπονητικά συνεχίσεις το δρόμο σου και σου ξαναφωνάξει η ανόρθωση για τέταρτη φορά, θα γυρίσεις, σε χρειάζεται η ανόρθωση για τέταρτη φορά, λέω φέτος του χρόνου γύριμα. Θα γυρίσεις, θα αφήσεις κατά μέρος κάποιες... Δεν είναι ποτέ ότι ας πούμε, ξέρω εγώ που έφυγα. Εντάξει, έφυγα λόγω κάποιων ανθρώπων φύγαμε εμείς. Δεν φύγαμε λόγω της ανόρθωσης, ας πούμε, ξέρω εγώ. Όταν χρειάστηκε η ανόρθωση, εμείς πάντα ήμασταν εκεί. Και σαν παίχτης, σαν προπονητής, κάναμε δουλειά και σαν παίχτης, κάναμε δουλειά σαν προπονητής, φέραμε τίτλους. Ό,τι έχει κάνει στο 21ο αιώνα η ανόρθωση, έχουμε κάνει εμείς. Εμείς το πετύχαμε όλα αυτά. Γυρίσαμε και μετά 10 χρόνια που δεν ήταν πουθενά κοντά η ανόρθωση στο Κυπριακό πρωτάθλημα. Διεκδικούσαμε το Κύπρος και πρωτάθλημα και το κύπελο. Διακόψανε. Επόμενη χρονιά πήραμε το κύπελο. Τρίτη χρονιά περάσαμε στους ομίλους. Κάναμε δουλειά. Δεν είναι ότι πάμε εκεί παρακαλώντας. Εμείς δουλειά κάναμε. Ούτε εκεί, ούτε οποιαδήποτε άλλη ομάδα, αν έχουμε να συνεργαστούμε, εμείς διότι έχουμε δείξει το έργο μας. Παρόλο ότι κάποιοι δεν εκτιμούν αυτό. Ναι, θεματικό τους. Εταυτίστηκε η ανόρθωση με τον Τιμούρ. Γιατί ήμουνα και το Αποέλ και πήραμε πρωτάθλημα γιατί με το Αποέλ. Δεν είναι ταυτίστηκε. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Περισσότερα χρόνια πέρασα στην ανόρθωση και παίχτης και προπονητής. Σχεδόν μισό ποδοσφαιρική μου καριέρα πέρασα εκεί και προπονητική βέβαια. Μια τελευταία πρόβλεψη. Ρωτώ σε σήμερα, 7 Φεβρουαρίου, ποιος θα είναι ο πρωταθλητής Κύπρου? Έτσι όπως πάει τα πράγματα, μάλλον Πάφος Άρης. Αυτοί οι δύο ομάδες μπορούν να... Λίγο πάνω ο ένας από τον άλλον, τι θα έλεγες, μια ομάδα? Πάφος θα έλεγες. Ναι. Μάλιστα. Έχεις άποψη για ελληνικό ποδόσφαιρο? Όχι, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπεις. Περισσότερο βλέπεις τι? Πλέον βλέπω αγγλικό πρωτάθλημα, βλέπω ιταλικό. Τώρα και ιταλικό έχει ανεβεί και έχει καλά παιχνίδια. Και ανταγωνισμό μεγάλο. Αγγλικό πρωτάθλημα μου βλέπουν όλοι. Δηλαδή και αυτοί που αγαπούν ποδόσφαιρο, αλλά και αυτοί που απλώς ασχολούνται, διότι αγγλικό πρωτάθλημα είναι ένα πρωτάθλημα που οποιαδήποτε παιχνίδι να βλέπεις έχει ενδιαφέρον. Το ρυθμό. Προπονητικά από πού σε αυτό το χρονικό σημείο, ενώ τα τελευταία 2 χρόνια, προπονητικά ποιος σε γεμίζει περισσότερο πρωτάθλημα, για να πιάσεις κάποια στοιχεία από να τα χρησιμοποιήσεις ή οτιδήποτε? Σίγουρα. Αγγλικό, ιταλικό, ισπανικό, αυτά τα μεγάλες τις χώρες που είναι όνειρο σε κάθε προπονητή να δουλέψει. Αν πας στη Σκωτία με το καλό, εξακολουθούν να παίζουν το παλιό, το βρετανικό, το κλασικό. Πολύ δυνατό, πολύ τρέξιμο, πολύ πάθος, πολύ μονομαχίες. Άρα θα συναντήσεις αυτόν που συνάντησες σαν παίκτης βασικά. Στην Ιταλία και στη Νιούκασολ, εντάξει, σε μικρογραφία το σκοτσέζικο, συγκριτικά με την Premier League εννοείται. Αλλά το στυλ το ίδιο πανομοιότυπο. Καμία σχέση δυνατότητες. Είσαι έτοιμος για αυτό το ίδιο? Εδώ και χρόνια. Απλώς δεν είχαμε την ευκαιρία να πάμε να δουλέψουμε σε τέτοιο επίπεδο, ας πούμε. Και ελπίζω να έχουμε... Πότε θα ξεκαθαρίσει? Σε μία εβδομάδα. Σε μία εβδομάδα. Ας σου ευχηθώ κάτι καλό. Ό,τι αποφασίσει και αν πάρεις. Ευχαριστώ. Θέλει να πεις κάτι τελευταίο? Όχι, απλώς
ξέρεις, έχει κάποιες φορές, βλέποντας το κυπριακό ποδόσφαιρο, ξέρεις, όλοι θέλουν οι ομάδες τους να παίζουν καλά, δηλαδή να κερδίζουν τους τίτλους, να πετυχαίνουν, να βγαίνουν στην Ευρώπη, αλλά πρέπει να είμαστε λίγο ρεαλιστές, πρέπει να καταλάβουμε ότι κάποιες στιγμές δεν υπάρχει αυτή τη δυνατότητα της ομάδας και προσπαθούμε, ας πούμε, να δημιουργήσουμε επιπλέον πρόβλημα από την έξω, ας πούμε, ξέρω εγώ, από τους φιλάθλους, ας πούμε. Άρα περισσότερη και αδικαιολόγητη πίεση που είναι αχρίαστη. Ακριβώς, αυτό είναι, ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πίεση από έξω, δηλαδή, και δεν πιστεύω ότι, ας πούμε, αν ρωτήσεις σε όλους, ας πούμε, αυτοί που πηγαίνουν στο γήπεδο, όλοι ξέρουν να κάνουν προπονητή. Αλλά δεν μπορούν να ξεχωρίσουν ότι αυτή η ομάδα είναι ικανή να πετύχει αυτά που ζητάει. Δηλαδή, δεν μπορεί, ας πούμε, ξέρω εγώ, παράδειγμα, κάποιες ομάδες, μεγάλες ομάδες που είναι τώρα εκεί, γίνονται όλες αυτές τις αλλαγές, γίνονται όλη αυτή τη φασαρία, ας πούμε, ξέρω εγώ, και από έξω και βλέπω, μα πράγματι δεν καταλαβαίνω ότι αυτή η ομάδα δεν μπορεί να πετύχει αυτά που περιμένει ο κόσμος. Και αυτό το πράγμα δημιουργεί περισσότερο προβλήματα. Και προσπαθούμε να βρίσουμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, τους παράγοντες που είναι χρόνια εκεί, ας πούμε, ξέρω εγώ, και στηρίζουν την ομάδα. Και είδαμε, αν θα φύγουν αυτοί, ας πούμε, ξέρω εγώ, δεν υπάρχουν άλλοι. Μείνανε μόνο οι Ρώσοι, ας πούμε, ξέρω εγώ, παράγοντες. Και είναι οι Ρώσοι παράγοντες, είναι άλλους 2-3, ας πούμε, είναι στον ΑΕΚ, που είναι τα πράγματα εκεί καλά. Προς στον Απόλλωνα, που τα οικονομικά εκεί είναι. Ομόνια. Όλες οι άλλες ομάδες είναι διαλυμένες οικονομικά κατάσταση. Περιμένουν όλοι οι μάνα εξ ουρανού τον επενδυτή. Ναι, αλλά πρέπει να ξέρουμε και πρέπει να μπορούμε να καταλάβουμε ότι, ξέρεις, μπορεί φέτος αυτή η ομάδα δεν είναι σε αυτή η κατάσταση αυτά που περιμένει ο κόσμος. Να μην δημιουργεί περισσότερο προβλήματα στην ομάδα, ούτε ώστε μετά δεν υπάρχει πισωγυρισμό. Άμα δημιουργάς ένα μπάτζετ είσαι από Ελίσσο Ομόνια ή οτιδήποτε άλλο, 10-15 εκατομμύρια, ναι, αλλά έχει ανάλογες απαιτήσεις ο κόσμος. 15 εκατομμύρια μπορεί να έχει από ΕΛ, μπορεί να έχει Άρης, μπορεί να έχει Πάφος, μπορεί να έχει λίγο πολύ εκεί Ομόνια. Όλοι οι άλλοι δεν πιστεύω ότι έχουν αυτά τα μπάτζετ. 4, ας πούμε, ξέρω εγώ, αλλά και αυτοί οι 4 είναι, οι 5 ομάδες είναι πρώτη τετράδα. Δεν είναι ότι ξέρω εγώ. Διότι και αυτό μετράει πάρα πολύ οικονομικά. Σήμερα δεν είναι όπως ήταν πριν με την φανέλα και κάποιοι παίχτες βρεθήκανε σε μια ομάδα και πώς το πάει η ομάδα καλά. Τώρα είναι λεφτά. Έχεις λεφτά, μπορεί να κάνεις ομάδα. Δεν έχεις λεφτά, δεν μπορεί να κάνεις ομάδα. Δεν λέω ότι και αυτοί που έχουν λεφτά τα κάνουν όλα τέλεια. Ναι, αλλά έχουν περισσότερες επιλογές. Να αποτύχουν ένα χρόνο και να πετύχουν τον επόμενο χρόνο. Ναι. Όπως έγινε με τις ομάδες της Παύλου. Αυτό εκεί. Τώρα 2 ομάδες που ήταν μεταξύ πρώτης κατηγορίας και δεύτερης κατηγορίας χρόνια είναι πρωταγωνιστές. Και είναι δηλαδή, προπορευόμενο. Μιλάμε, πριν λέγαμε ότι μεγάλη